κομμάτι που ακολουθεί έχει ως στόχο του την περιγραφή και την σατήρευση της επικίνδυνης οδικής συμπεριφοράς. Σε καμία περίπτωση ο στιχουργός και ερμηνευτής G Bunny δεν επιδιώκει την ηθική επιβράβευση των ανεύθυνων οδηγών, μιας και πιστεύει πως είναι ο βασικότερος παράγοντας στη δημιουργία ατυχημάτων όπου εύκολα μπορούν να χαθούν ανθρώπινες ζωές. Ας συνειδητοποιήσουμε όλοι μας ότι η οδήγηση είναι τέχνη και όχι μαγεία. Μια μάζα από μέταλλα που ζυγίζει από 100 κιλά και πάνω και έχει τη δυνατότητα να αναπτύξει ταχύτητες μεγαλύτερες από 30 χιλιόμετρα την ώρα, εύκολα στα χέρια κάποιου νου ανίκανου χειριστή μετατρέπεται σε φωνικό όπλο. Έχουμε skills στο μικρόφωνο και γκάζια στην εξάτμιση. Ειδώς υπό αφάνιση, τρελάρες που ποτέ δεν συμπαθήσανε την άνηση. Στις 7.30 κοιμόσαστε εσείς, εμείς πάλι στις 9.30 το πρωί και δεν μας νοιάζει για το τι κάνεις. Πιο ειδικά εσύ MC στη φάση μας αυτή πεσούν πολύ κι είναι καλή. Στη μουσοξίδι στο φανάρι, το εξτή στο KTM. Ρε που πας με το ποδήλατο είσαι Ιάννια κοντραμέν. Πριν προλάβουν να τα πούνε Sky G Bunny και Letitors, σας πατάμε και τους δύο και όλοι γίνονται καπνός. Οι κοπελιές ή το καυγάζουν, άλλοι ανήκουν πρακτορία. Και οι παππούδες ως συνήθως παίρνουν την αστυνομία, γιατί κάνουνε φασαρία τα κολόπεδα στον δρόμο. Να τους πάτε φυλακή γιατί σπαίνουνε το δρόμο. Μία που αντιληπτό έχει γίνει το Citroën, μία που την έχουν κάνει το XT και το KTM. Εκπροσωπώντας Σαραρέγκο, burn it down, this is it. Από το κέντρο της Αθήνας στο Super Turbo MC. Απλά αλάνια προσοχή, πηγαίνετε τα προσεκτικά. Πρώτον για τον εαυτό σας, δευτερόν για τα λεφτά. Για τα λεφτά, για τα λεφτά, για τα λεφτά, για τα λεφτά. Σαν τρελή και ο χάρος όποιον βρει θα πάρει. Κατεβάζουμε μπουκάλια και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Μην το λύσει το Β5 για να σώστε το ντομάρι. Αν και δεν εγγυόμαστε απολύτως τίποτα. Είμαι σαν τρελή και ο χάρος όποιον βρει θα πάρει. Κατεβάζουμε μπουκάλια και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Μην το λύσει το Β5 για να σώστε το ντομάρι. Αν και δεν εγγυόμαστε απολύτως τίποτα. Είναι πολλά σημάδια να δεις που την έχει στήσει μπλόκο. Αν θα σε κυνηγήσει μπλόκο, που πέφτει γαμίσει μπλόκο. Αν θα σε σταματήσει μπλόκο. Μπλόκο λέμε μπλόκο, στύψε δεξιά γαμώ το δίθεν ότι δεν τους είδες. Και από αλβανικές ελληνικές τις πινακίδες κάντες. Άσε τις ζάντες και κοιτά πως θα τις σκάσουμε. Σαν είδος δεν τον γκάζι πρώτο οι ζητάδες στάσουνε. Απ' τα αριστερά κολλάδικο με άνοιχτη σιρήνα. Πώς και δεν μας σταματάνε, δεν θα έχουν πάρει σήμα. όταν ανοίγω την τουρμπίνα. Πού ρε εσύ στην Αλεξάνδρα στο τι πάρει, πρόσεχε ρε. Έλα πίσω νησιάτας. Μου φίλε και τον νου σου μη στουκάρουμε κανένα. Δεν ήταν φταίξιμο μου, απλά δεν πιάνουνε τα φρένα. Άκου τον δικαιολογία που μου λέει ότι πας. Ας το κόρα κατσοβιάνια. Τα πούδε μας μάτια βάλε μπάνι τζίμο φίλε. Σε καλά είπα ακούς Στον νότι μια φορά ρε να σε δω να σεβαστείς σηματοδότη. Να μωρί, Ποιο μου τόνεις, τι αγιά στη μηχανή. τσαμπουκάδες τι αγιά ρε. Πρώτα μου το σε αυτή. Τι να κλάσει η αγιούλα το πολύ κανά παπάρι. Έφυλε τι να κλάσει με XP εξάτο σάρι. Σαν τρελή και ο χάρος όποιον βρει θα πάρει. Κατεβάζουμε μπουκάλια και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Μην το λύσει το Β5 για να σώστε το ντομάρι. Αν και δεν εγγυόμαστε απολύτως τίποτα. Σαν τρελή και ο χάρος όποιον βρει θα πάρει. Κατεβάζουμε μπουκάλια και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Μην το λύσει το Β5 για να σώστε το ντομάρι. Αν και δεν εγγυόμαστε απολύτως τίποτα. Εάν είσαι στο τιμόνι και δεν έχεις βγει, δεν έχεις μαστουρώσει, παταγκάζει δυο φορές για να καβλώσει. Η κοπέρα που περνάει όλο τρέλα. Εάν είσαι στο τιμόνι, μίλα της αν είναι μόνη. Σαν τρελή και ο χάρος όποιον βρει θα πάρει. Κατεβάζουμε μπουκάλια και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Μην το λύσει το Β5 για να σώστε το ντομάρι. Αν και δεν εγγυόμαστε απολύτως τίποτα.